Το δίκτυο ΦΟΔΣΑ και η ΔΕΔΑΠΑΛ συνδιοργανώνουν την 17η Πανελλήνια Σύνοδο Φορέων Διαχείρισης Στερεών Αποβλήτων στις 19, 20 και 21 Ιουνίου 2025 στη Μυτιλήνη, με θέμα την εφαρμογή του προγράμματος Περιβάλλον και Κλιματική Αλλαγή ΠΕΚΑ 2021-2027 και τις νέες αυξημένες απαιτήσεις και υποχρεώσεις ΦΟΔΣΑ και Δήμων. Συμμετέχουν εισηγητές από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, το Υπουργείο Ενέργειας, την τοπική αυτοδιοίκηση, την επιστημονική κοινότητα και τον επιχειρηματικό χώρο με γνώση και εμπειρία στα θέματα διαχείρισης απορριμμάτων. 17η Πανελλήνια Σύνοδος Φορέων Διαχείρισης Στερεών Αποβλήτων. Δημοτικό Θέατρο Μυτιλήνης, 19, 20 και 21 Ιουνίου 2025. Σας καλούμε να προσέλθετε, να παρακολουθήσετε και να συμμετάσχετε.